Η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ήταν ένας από τους πιο εντυπωσιακούς και επιδραστικούς πολιτισμούς που εμφανίστηκαν ποτέ. Για αιώνες κυριαρχούσε γύρω από τη Μεσόγειο, κατέκτησε τεράστιες περιοχές, επηρέασε την πολιτική, το δίκαιο και τον πολιτισμό και άφησε πίσω της ένα αποτύπωμα που διαρκεί μέχρι σήμερα. Κι όμως, όσο πανίσχυρη κι αν έμοιαζε, η αυτοκρατορία αυτή δεν ήταν άτρωτη. Στο τέλος, μια σειρά από εσωτερικά προβλήματα, οικονομικές πιέσεις και εξωτερικούς κινδύνους την οδήγησαν στην πτώση. Η κατάρρευση της Δυτικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας είναι ένα από τα πιο συναρπαστικά σημεία της ανθρώπινης ιστορίας. Δεν μιλάμε για μια ξαφνική έκρηξη ή μια μέρα που τα πάντα κατέρευσαν. Ήταν μια πολύ πιο αργή και βασανιστική διαδικασία που κράτησε αιώνες. Το κράτος που κάποτε ήταν πανίσχυρο άρχισε σιγά σιγά να σπάει μέχρι που δεν μπορούσε πια να κρατηθεί ενωμένο. Σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε μια βόλτα μέσα στους τελευταίους δύσκολους αιώνες της αυτοκρατορίας. Θα δούμε τα βασικά γεγονότα, τα σημαντικά πρόσωπα και τις κρίσιμες αποφάσεις που οδήγησαν στο τέλος της. Θα εξερευνήσουμε τις βαθύτερες αιτίες της παρακμής. Από τα οικονομικά διέξοδα και τα κοινωνικά προβλήματα, μέχρι τις στρατιωτικές πιέσεις και την πολιτική αστάθεια. Θα γνωρίσουμε αυτοκράτορες, στρατηγούς, βαρβάρους ηγέτες και θρησκευτικές μορφές που έπαιξαν σημαντικό ρόλο σε ό,τι ακολούθησε. Αλλά αυτή δεν είναι μόνο μια ιστορία πτώσης. Είναι και μια ιστορία αλλαγής. Από το τέλος της Ρώμης γεννήθηκε κάτι καινούριο, η Μεσαιωνική Ευρώπη. Ένας νέος κόσμος που, παρότι διαφορετικός, κουβαλούσε πολλά από τα στοιχεία της Ρώμης. Η πτώση της Δυτικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας δεν ξεκίνησε ξαφνικά το 476 μετά Χριστόν. Τα πρώτα σημάδια είχαν εμφανιστεί σχεδόν 200 χρόνια πριν, σε μια ταραγμένη εποχή που έμεινε γνωστή ως κρίση του Τρίτου αιώνα. Από το 235 έως το 284 μετά Χριστόν, η αυτοκρατορία πέρασε μια από τις πιο χαοτικές περιόδους της. Αυτοκράτορες ανεβαίνουν και πέφτουν με απίστευτη ταχύτητα, 26 άτομα διεκδίκησαν τον θρόνο μέσα σε μόλις 50 χρόνια. Πολλοί από αυτούς δολοφονήθηκαν από τους ίδιους τους στρατιώτες τους. Ταυτόχρονα, βαρβαρικές φυλές έκαναν επιδρομές, οι Πέρσες ανέβαιναν σε δύναμη και η οικονομία βούλιαζε. Ένα από τα πιο χαρακτηριστικά πρόσωπα αυτής της εποχής ήταν ο αυτοκράτορας Βαλεριανός. Ανέλαβε την εξουσία το 253 μετά Χριστόν, ελπίζοντας να φέρει ξανά σταθερότητα. Όμως η μοίρα του ήταν από τις πιο σκοτεινές στην ρωμαϊκή ιστορία. Το 260 μετά Χριστόν εχμαλωτίστηκε από τον Πέρση βασιλιά Απόρρητον I, ο πρώτος Ρωμαίος αυτοκράτορας που πιάστηκε ποτέ εχμάλωτος από ξένο αντίπαλο. Οι ιστορίες για το τι του συνέβη μετά είναι σχεδόν μυθικές. Κάποιοι λένε ότι τον χρησιμοποιούσαν σαν ανθρώπινο υποπόδιο. Άλλοι ότι μετά από χρόνια ταπεινώσεων γδάρθηκε ζωντανός και το δέρμα του χρησιμοποιήθηκε σαν τρόπαιο. Μπορεί να μην ξέρουμε αν αυτά είναι αλήθεια, αλλά το σοκ για τους Ρωμαίους ήταν τεράστιο. Η αυτοκρατορία συνειδητοποίησε πόσο ευάλωτη είχε γίνει. Και αυτό ήταν μόνο ένα κομμάτι της κρίσης. Στα σύνορα, οι Γότθοι, οι Φράγκοι και άλλες φυλές πίεζαν όλο και περισσότερο. Στην Ανατολή, οι Σασανίδες Πέρσες ήταν ένας σταθερός και επικίνδυνος αντίπαλος. Μέσα στην αυτοκρατορία, η οικονομία κατέρεε. Πληθωρισμός, αποδυνάμωση του νομίσματος και βαριά φορολογία. Οι αγρότες δεν άντεχαν άλλο. Οι κοινωνικές δομές που κρατούσαν ενωμένη τη Ρώμη άρχισαν να διαλύονται. Τοπικοί άρχοντες έπαιρναν την κατάσταση στα χέρια τους, πολλές περιοχές λειτουργούσαν σχεδόν ανεξάρτητα και η κεντρική εξουσία έχανε τον έλεγχο. Η κρίση τελικά τελείωσε χάρη στις μεταρρυθμίσεις του Διοκλητιανού, ενός πολύ ικανού αυτοκράτορα που κατάφερε να σταθεροποιήσει την κατάσταση. Όμως τα σημάδια αυτής της περίοδου έμειναν για πάντα και έκαναν την αυτοκρατορία πολύ πιο αδύναμη για όσα θα ακολουθούσαν. Μετά το χάος και την αναστάτωση της κρίσης του Τρίτου αιώνα, εμφανίζεται ένας νέος ηγέτης που θα αλλάξει ριζικά το πώς λειτουργεί η ρωμαϊκή εξουσία, ο Διοκλητιανός. Γεννημένος σε μια ταπεινή οικογένεια στη Δαλματία, ανέβηκε μέσα από τον στρατό και κατάφερε να γίνει ένας από τους πιο ισχυρούς αυτοκράτορες στην ιστορία της Ρώμης.
Η βασιλεία του, που ξεκίνησε το 284 μετά Χριστόν, ήταν πραγματικό σημείο καμπής. Ο Διοκλητιανός κατάλαβε πολύ γρήγορα ότι μια αυτοκρατορία τόσο τεράστια και διαφορετική δεν μπορούσε πια να κυβερνιέται αποτελεσματικά από έναν μόνο άνθρωπο. Έτσι, προχώρησε σε μια σειρά μεγάλων μεταρρυθμίσεων, αλλάζοντας για πάντα τον τρόπο λειτουργίας του Ρωμαϊκού κράτους και δίνοντας στην αυτοκρατορία μια ευκαιρία να επιβιώσει για μερικούς ακόμη αιώνες. Η σημαντικότερη από αυτές τις αλλαγές ήταν η τετραρχία, ένα σύστημα τετραμελούς διακυβέρνησης. Η αυτοκρατορία χωρίστηκε σε 4 μεγάλες διοικητικές περιοχές, καθεμία με τον δικό της κυβερνήτη. Ο ίδιος ο Διοκλητιανός κυβερνούσε την Ανατολή, ενώ ο Μαξιμιανός ανέλαβε τη Δύση. Κάτω από αυτούς υπήρχαν 2 Καίσαρες, νεότεροι αυτοκράτορες, που προορίζονταν ως διάδοχοι. Στόχος ήταν να μπει τέλος στο χάος της διαδοχής και στους εμφύλιους που ξεσπούσαν κάθε φορά που πέθαινε ένας ηγεμόνας. Η τετραρχία έφερε επιτέλους μια σχετική σταθερότητα σε μια αυτοκρατορία που είχε περάσει δεκαετίες σε αναταραχή. Με το βάρος της εξουσίας μοιρασμένο και τη διαδοχή οργανωμένη, ο Διοκλητιανός ήλπιζε να σταματήσει το αιματοκύλισμα των προηγούμενων δεκαετιών. Όμως δεν ήταν μόνο πολιτική κίνηση. Αντικατόπτριζε και μια τεράστια αλλαγή στον τρόπο που αντιλαμβάνονταν οι Ρωμαίοι την αυτοκρατορική εξουσία. Με τον Διοκλητιανό, ο αυτοκράτορας γίνεται πια σχεδόν θεϊκή μορφή, απόμακρη, απόλυτη, περιτριγυρισμένη από τελετουργίες και αυστηρό πρωτόκολλο. Η αυτοκρατορική αυλή θυμίζει πλέον βασιλικό παλάτι της Ανατολής, με ιεραρχίες, αξιωματούχους και μια τεράστια γραφειοκρατία. Παράλληλα, ο Διοκλητιανός αναδιοργάνωσε πλήρως τη διοίκηση των επαρχιών. Ο αριθμός τους αυξήθηκε σημαντικά και πάνω από αυτές τοποθετήθηκαν νέοι αξιωματούχοι που απαντούσαν απευθείας στον αυτοκράτορα. Αυτό έδωσε καλύτερο έλεγχο στα άκρα της αυτοκρατορίας, αλλά δημιούργησε και έναν δυσκίνητο διοικητικό μηχανισμό που με τον καιρό θα γινόταν όλο και πιο δύσκολο να διαχειριστεί. Παρά τα προβλήματα και τις αντιφάσεις, η επιρροή του Διοκλητιανού είναι τεράστια. Οι μεταρρυθμίσεις του σταθεροποίησαν την αυτοκρατορία μετά από μισό αιώνα χάους και προετοίμασαν το έδαφος για όσα θα ακολουθούσαν. Ωστόσο, όσο ο Διοκλητιανός προσπαθούσε να δυναμώσει την αυτοκρατορική εξουσία, νέες απειλές άρχισαν ήδη να συσσωρεύονται. Βαρβαρικές επιδρομές, θρησκευτικές συγκρούσεις και εσωτερικές έρηδες θα δοκίμαζαν σύντομα τα όρια του συστήματος που ο ίδιος δημιούργησε. Η επόμενη σελίδα της ρωμαϊκής ιστορίας θα ήταν εξίσου δύσκολη και καθοριστική. Μπαίνοντας στον 4ο αιώνα, η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία βυθίζεται ξανά σε πολιτική αναστάτωση και εμφύλιες συγκρούσεις. Η τετραρχία του Διοκλητιανού αρχίζει να διαλύεται, καθώς διάφοροι διεκδικητές μάχονται για την εξουσία. Από αυτό το χάος θα αναδειχθεί ένας νέος ηγέτης, που όχι μόνο θα επανενώσει την αυτοκρατορία, αλλά θα οδηγήσει και σε μια από τις μεγαλύτερες θρησκευτικές αλλαγές στην ανθρώπινη ιστορία, ο Κωνσταντίνος ο Μέγας. Γεννημένος στη Μυσία σε μια σημαντική στρατιωτική οικογένεια, ο Κωνσταντίνος ξεχώρισε γρήγορα χάρη στις ικανότητές του ως στρατηγός και ηγέτης. Το 306 μετά Χριστόν, μετά τον θάνατο του πατέρα του Κωνσταντιου Χλωρού, οι στρατιώτες του τον ανακήρυξαν αυτοκράτορα στη Βρετανία. Όμως δεν ήταν ο μόνος που διεκδικούσε τον θρόνο. Για τα επόμενα χρόνια, ο Κωνσταντίνος θα συγκρουστεί με τον Μαξέντιο, τον άνθρωπο που ήλεγχε την Ιταλία και κυρίως τη Ρώμη. Το καθοριστικό σημείο ήρθε το 312 μετά Χριστόν, στη μάχη της Μιλβίας Γέφυρας. Σύμφωνα με τον Θρύλο, την προηγούμενη νύχτα, ο Κωνσταντίνος είδε ένα όραμα, έναν σταυρό στον ουρανό και τις λέξεις «Εν τούτο νίκα». Πήρε το όραμα ως θεϊκό σημάδι και διέταξε τους στρατιώτες του να ζωγραφίσουν το σύμβολο του σταυρού στις ασπίδες τους. Είτε ισχύει ο μύθος είτε όχι, η νίκη του Κωνσταντίνου ήταν σαρωτική. Ο Μαξέντιος σκοτώθηκε και ο Κωνσταντίνος έγινε ο απόλυτος κυρίαρχος της Δύσης. Και το πιο σημαντικό, αυτή η νίκη σήμανε την αρχή μιας νέας πορείας για τον ίδιο και για ολόκληρη την αυτοκρατορία. Αμέσως μετά, ο Κωνσταντίνος άρχισε να στηρίζει όλο και πιο ανοιχτά τον χριστιανισμό. Το 313 μετά Χριστόν,
υπέγραψε το διάταγμα των Μεδιολάνων, που έδινε επίσημη ανοχή στη θρησκεία που μέχρι τότε διωκόταν κατά περιόδους. Το 325 μετά Χριστόν συγκάλεσε την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο στη Νίκαια, την πρώτη μεγάλη προσπάθεια να ενωθεί η Εκκλησία και να λυθούν τα δογματικά ζητήματα. Με τη βοήθεια του Κωνσταντίνου, ο χριστιανισμός εξαπλώθηκε ραγδαία. Εκκλησίες και βασιλικές άρχισαν να χτίζονται παντού, ενώ ο ίδιος ο αυτοκράτορας έπαιξε ενεργό ρόλο στη διαμόρφωση της νέας θρησκείας. Ήθελε μια ενωμένη δυνατή πίστη που θα προσέφερε σταθερότητα στην αυτοκρατορία. Η κληρονομιά του Κωνσταντίνου είναι σύνθετη. Από τη μια, βοήθησε τον χριστιανισμό να επιβιώσει και να κυριαρχήσει. Από την άλλη, άνοιξε τον δρόμο για μελλοντικές συγκρούσεις ανάμεσα σε εκκλησία και κράτος, καθώς οι αυτοκράτορες προσπαθούσαν συνεχώς να ελέγχουν τις θρησκευτικές αποφάσεις. Και όσο και αν τιμάται ως Άγιος στην Ορθόδοξη Εκκλησία, τα πραγματικά κίνητρά του παραμένουν αντικείμενο συζήτησης. Αυτό που είναι βέβαιο είναι ότι ο Κωνσταντίνος άλλαξε για πάντα τον δρόμο της ρωμαϊκής ιστορίας, αλλά και της παγκόσμιας. Μπαίνοντας από τον 4ο στον 5ο αιώνα, η Δυτική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία βρέθηκε μπροστά σε μια απειλή που δεν είχε ξαναδεί. Για αιώνες, οι Ρωμαίοι κρατούσαν μια εύθραυστη ισορροπία με τις βαρβαρικές φυλές στα σύνορά τους, με διπλωματία, δωροδοκίες και φυσικά με την απειλή των λεγεώνων. Όμως όλα αυτά άρχισαν να διαλύονται όταν οι Ιούνιοι ξεκίνησαν την προέλασή τους από την Κεντρική Ασία προς τη Δύση. Το πέρασμά τους δημιούργησε ένα τεράστιο ντόμινο μετακινήσεων λαών, που θα άλλαζε για πάντα την ιστορία της Ευρώπης. Το πρώτο μεγάλο σοκ ήρθε το 376 μετά Χριστόν, όταν ένα μεγάλο πλήθος Γότθων έφτασε στα σύνορα του Δούναβη ζητώντας άσυλο. Ο Ανατολικός Αυτοκράτορας Ουάλης τους επέτρεψε να μπουν στην αυτοκρατορία, ελπίζοντας να τους χρησιμοποιήσει ως εργάτες και στρατιώτες. Όμως οι Ρωμαίοι τους κακομεταχειρίστηκαν, δεν τους έδωσαν τα τρόφιμα και τη γη που είχαν υποσχεθεί και σύντομα ξέσπασε ανοιχτή εξέγερση. Οι συνέπειες ήταν καταστροφικές. Το 378 μετά Χριστόν, στη μάχη της Αδριανούπολης, ο γοτθικός στρατός του Φρυτιγέρνη κατασπάραξε τις ρωμαϊκές δυνάμεις. Ο ίδιος ο αυτοκράτορας Ουάλης σκοτώθηκε στη μάχη. Η είδηση της ήττας προκάλεσε πανικό. Ήταν πλέον ξεκάθαρο ότι οι λεγεώνες δεν ήταν πια αίτητες. Και αυτό ήταν μόνο η αρχή. Στις αρχές του 5ου αιώνα, το 406 μετά Χριστόν, ένας τεράστιος συνασπισμός Βανδάλων, Αλανών και Σουηβών πέρασε τον παγωμένο Ρήνο και εισέβαλε στη Γαλατία. Οι ρωμαϊκές άμυνες είχαν παραμεληθεί για χρόνια και οι εισβολείς προέλαβναν χωρίς σοβαρή αντίσταση. Μέσα σε λίγα χρόνια, η αυτοκρατορία είχε χάσει τον έλεγχο μεγάλου μέρους της δυτικής επικράτειάς της. Νέα βαρβαρικά βασίλεια ξεφύτρωναν στην Ισπανία, στη Βόρεια Αφρική και στη Γαλατία. Και όμως, το πιο βαρύ χτύπημα δεν είχε έρθει ακόμα. Το 410 μετά Χριστόν, ο Αλάριχος, βασιλιάς των Βυσιγότθων, που για χρόνια λαιλατούσε την Ιταλία, αποφάσισε να χτυπήσει τον ίδιο τον στόχο που οι Ρωμαίοι θεωρούσαν αιώνιο, την πόλη της Ρώμης. Μετά από πολιορκία, οι Γότθοι έσπασαν τις πύλες και η πόλη παραδόθηκε. Για 3 ολόκληρες μέρες, η Ρώμη λαιλατήθηκε. Σπίτια, ναοί, δρόμοι, όλα έγιναν στάχτη και αίμα. Η άλωση της Ρώμης προκάλεσε σοκ σε ολόκληρο τον τότε κόσμο. Για αιώνες, η Ρώμη ήταν το κέντρο του πολιτισμού, η καρδιά της αυτοκρατορίας, η πόλη που δεν πέφτει ποτέ. Ξαφνικά, οι βάρβαροι τη συνέτριψαν. Ο Άγιος Ιερώνυμος έγραψε τότε: «Αν έπεσε η Ρώμη, τι μπορεί πλέον να μείνει ασφαλές?» Η πτώση της αιώνιας πόλης δεν ήταν απλώς ένα στρατιωτικό γεγονός, ήταν μια ψυχολογική κατάρρευση. Σηματοδότησε ότι η καθοδική πορεία της Δύσης είχε περάσει σε σημείο χωρίς επιστροφή. Καθώς ο 5ος αιώνας προχωρούσε, η Δυτική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία βυθιζόταν όλο και πιο βαθιά σε παρακμή. Το κράτος που κάποτε ήταν σύμβολο τάξης και πολιτισμού, τώρα κατέρεε από μέσα. Αιώνες διαφθοράς, αμέλειας και κακής διοίκησης είχαν ροκανίσει κάθε του θεμέλιο. Στην καρδιά της κρίσης υπήρχε ένα τεράστιο πρόβλημα ηγεσίας. Μετά την άλωση της Ρώμης, ο θρόνος της Δύσης
έγινε παιχνίδι στα χέρια ισχυρών βαρβαρικών στρατηγών. Οι αυτοκράτορες της εποχής δεν είχαν πραγματική εξουσία, ήταν μαριονέτες. Όσοι κινούνταν στα παρασκήνια είχαν την πραγματική δύναμη. Χαρακτηριστικό παράδειγμα ήταν ο Ρικίμερος, γερμανικής καταγωγής στρατηγός, που ουσιαστικά κυβερνούσε την Ιταλία τη δεκαετία του 460. Έριχνε και ανέβαζε αυτοκράτορες κατά βούληση, απλώς για να διατηρεί τον δικό του έλεγχο. Μέσα σε αυτό το χάος εμφανίστηκε ο Μαϊοριανός, ένας από τους τελευταίους ικανούς ηγεμόνες της Δύσης. Έγινε αυτοκράτορας το 457 μετά Χριστόν με την υποστήριξη του Ρικίμερου, αλλά, σε αντίθεση με πολλούς άλλους, προσπάθησε πραγματικά να αναστήσει την αυτοκρατορία. Έκανε εκστρατείες εναντίον των Βανδάλων στη Βόρεια Αφρική και των Βυσιγόθων στη Γαλατία, δείχνοντας ότι υπήρχε ακόμη μια σπίθα δύναμης. Αλλά, όπως συνέβαινε συχνά εκείνη την εποχή, οι προσπάθειές του δεν κράτησαν πολύ. Το 461 μετά Χριστόν, ο Ρικίμερος στράφηκε εναντίον του, τον ανάγκασε να παραιτηθεί και στη συνέχεια διέταξε τη δολοφονία του. Ήταν άλλη μια απόδειξη ότι ο τίτλος αυτοκράτορας πλέον σήμαινε πολύ λίγα. Στο μεταξύ, η αυτοκρατορία συνέχιζε να συρρικνώνεται. Η Βρετανία είχε χαθεί, η Γαλατία και η Ισπανία περνούσαν στα χέρια βαρβάρων βασιλείων, η Βόρεια Αφρική είχε πέσει στους Βανδάλους. Στο τέλος, είχε απομείνει πρακτικά μόνο η Ιταλία. Το 476 μετά Χριστόν ήρθε το τελικό χτύπημα. Ο τελευταίος αυτοκράτορας της Δύσης, ένα αγόρι με το όνομα Ρωμήλος Αυγουστήλος, εκθρονίστηκε από έναν βαρβαρικό στρατηγό, τον Οδόακρο. Ο Οδόακρος δεν μπήκε καν στον κόπο να βάλει άλλον αυτοκράτορα στη θέση του. Απλώς ανακοίνωσε πως πλέον ήταν ο βασιλιάς της Ιταλίας. Κάπως έτσι, η Δυτική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία έπαψε να υπάρχει. Η πτώση της Ρώμης δεν ήταν μόνο στρατιωτική ή πολιτική, ήταν και μια τεράστια ψυχολογική πληγή. Οι Ρωμαίοι ένιωθαν ταπεινωμένοι και χαμένοι. Ποιητές της εποχής έγραφαν ότι ο κόσμος έχασε το κεφάλι του, ότι η πόλη που κάποτε κυριαρχούσε σε ολόκληρη την οικουμένη είχε γίνει σκιά του εαυτού της. Και όμως, το τέλος της αυτοκρατορίας δεν ήταν το τέλος της επιρροής της. Μετά την πτώση, η Ευρώπη μπήκε σε μια νέα εποχή γεμάτη προκλήσεις, αλλά και νέες αρχές. Τα βαρβαρικά βασίλεια που εμφανίστηκαν πάνω στα ερείπια της Ρώμης θα εξελίσσονταν στα μεσαιωνικά κράτη που γνωρίζουμε σήμερα. Η Ρώμη μπορεί να έπεσε, αλλά η κληρονομιά της συνέχισε να διαμορφώνει τον κόσμο για αιώνες. Η πτώση της Δυτικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας ήταν ένα τεράστιο σημείο καμπής στην παγκόσμια ιστορία. Έκλεισε μια εποχή και άνοιξε μια εντελώς νέα. Κι όμως, παρότι η πολιτική και στρατιωτική δύναμη της Ρώμης κατέρρευσε, η πολιτιστική και πνευματική της κληρονομιά έμεινε ζωντανή για αιώνες. Στην πραγματικότητα, διαμόρφωσε ολόκληρη την πορεία της ευρωπαϊκής ιστορίας και όχι μόνο. Αμέσως μετά την πτώση, ο μεσογειακός κόσμος βυθίστηκε σε χάος και αβεβαιότητα. Η ενιαία αυτοκρατορία είχε πλέον διαλυθεί σε ένα μοσαϊκό βαρβαρικών βασιλείων, που όλα διεκδικούσαν εξουσία και νομιμότητα. Τα εμπορικά δίκτυα κατέρρευσαν, πολλές πόλεις εγκαταλείφθηκαν και όσα θεωρούνταν δεδομένα στον ρωμαϊκό κόσμο εξαφανίστηκαν σχεδόν από τη μια μέρα στην άλλη. Και όμως, ακόμα και μέσα σε αυτή την αναστάτωση, η Ρώμη συνέχιζε να επηρεάζει τα πάντα. Οι ίδιοι οι βάρβαροι βασιλιάδες που κυβερνούσαν πια τη Δύση, από τους Οστρογότθους στην Ιταλία μέχρι τους Βυσιγόθους στην Ισπανία, προσπαθούσαν να φορέσουν τον μανδύα της Ρώμης. Υιοθετούσαν ρωμαϊκούς τίτλους, ρωμαϊκούς νόμους και ρωμαϊκές συνήθειες. Ήθελαν να φαίνονται νόμιμοι διάδοχοι ενός κόσμου που θαύμαζαν ακόμη και αν είχαν συμβάλει στην πτώση του. Η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία, η οποία είχε δυναμώσει πολύ στα τέλη της αυτοκρατορίας, έγινε τώρα ένας από τους βασικούς θεσμούς της μεσαιωνικής Ευρώπης. Κράτησε ζωντανή μεγάλη μερίδα της κλασικής παράδοσης και λειτουργήσε σαν γέφυρα ανάμεσα στον παλιό κόσμο και τον νέο που γεννιόταν. Στους αιώνες που ακολούθησαν, η μνήμη της Ρώμης έγινε σχεδόν αιμονή για τους Ευρωπαίους. Τα έργα της Ρωμαϊκής Γραμματείας, από την Ενιάδα του Βυργίλιου μέχρι τους λόγους του Κικέρονα, μελετήθηκαν και μιμήθηκαν από αμέτρητους μελετητές, ποιητές και στοχαστές. Τα ερείπια των ρωμαϊκών πόλεων και των μνημείων τους θύμιζαν διαρκώς ένα χαμένο χρυσό παρελθόν
και ενέπνεαν καλλιτέχνες και αρχιτέκτονες να δημιουργήσουν νέες μορφές τέχνης. Ωστόσο, η κληρονομιά της Ρώμης δεν ήταν μόνο τέχνη και νοσταλγία. Οι ρωμαϊκοί θεσμοί και ιδέες επηρέασαν βαθιά την εξέλιξη της μεσαιωνικής και σύγχρονης Ευρώπης. Ο ρωμαϊκός τρόπος σκέψης γύρω από το δίκαιο, με έμφαση σε γραπτούς νόμους, διαδικασίες και δίκαιη κρίση, έθεσε τα θεμέλια για πολλά ευρωπαϊκά νομικά συστήματα. Το ρωμαϊκό μοντέλο εξουσίας, με διαφορετικούς ρόλους και ισορροπίες ανάμεσα σε κυβερνήτες, συμβούλια και δικαστές, επηρέασε την ανάπτυξη της αντιπροσωπευτικής διακυβέρνησης και των συνταγματικών κρατών. Ακόμη και οι γλώσσες που μιλάμε σήμερα κουβαλούν την κληρονομιά της Ρώμης. Οι λατινογενείς γλώσσες, Ιταλικά, Γαλλικά, Ισπανικά, Πορτογαλικά και Ρουμανικά, προέρχονται όλες από τη Λατινική. Και η ίδια η Λατινική παρέμεινε για πολλούς αιώνες η γλώσσα της παιδείας, της επιστήμης και της διπλωματίας. Φυσικά η ρωμαϊκή κληρονομιά δεν ήταν μόνο θετική. Οι κοινωνικές ανισότητες, η εκμετάλλευση και οι αυστηρές ιεραρχίες που χαρακτήριζαν την αυτοκρατορία μεταφέρθηκαν στον μεσαιωνικό κόσμο, ενισχύοντας τη φεουδαρχία και την καταπίεση των αγροτών. Η ρωμαϊκή αιμονή με την επέκταση και την κατάκτηση ενέπνευσε μεταγενέστερους ηγεμόνες, από τον Καρλομάγνο μέχρι τον Ναπολέοντα, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Παρά τις αντιφάσεις της, η κληρονομιά της Ρώμης είναι από τις πιο ανθεκτικές και καθοριστικές στην ανθρώπινη ιστορία. Η πτώση της Δυτικής Αυτοκρατορίας μπορεί να έκλεισε μια εποχή, αλλά άνοιξε και μια καινούρια, μια εποχή που χτίστηκε πάνω στις ιδέες, τα έργα και τα επιτεύγματα ενός πολιτισμού που κάποτε κυβερνούσε τη Μεσόγειο. Και σήμερα, καθώς αντιμετωπίζουμε τους δικούς μας κινδύνους και ευκαιρίες, η ιστορία της Ρώμης παραμένει ένα διπλό μάθημα. Ένα προειδοποιητικό παράδειγμα για το πώς καταρρέουν οι αυτοκρατορίες, αλλά και μια πηγή έμπνευσης για το τι μπορεί να δημιουργήσει ο άνθρωπος όταν ενωθεί γύρω από κοινές ιδέες και όραμα.